κάποια στην πλατεία Όλυβας, από ό,τι ξέρω. Ναι. Γιατί πήρα το αυτοκίνητο να γλιτώσουμε. Και πήγαμε προς τα κάτω και δεν μ' άφηνε να γυρίσω πίσω και μπήκαν τα παιδιά. Πάθατε ζημιά εσείς εδώ. Και έγινε αυτή, το έκανε καθαρίστα η κόπεδα και είναι αυτό που λένε. Ακαθάριστα. Ακαθάριστα. Έγινε μια έκρηξη από πίσω. Μου πήρε εμένα το σπίτι όλο αυτό, αυτό ήταν κλειστό. Εμείς εδώ πέρα αυτό ήταν κλειστό όλο, δεν έμπαινε τίποτα μέσα. Αλλά είχατε τα ξύλα σας. Τα ξύλα μέσα, όλο κλειστά. Ναι. Το θερμικό φορτίο όμως από εκεί, το έπιασε ποτέ, ήταν κλειστό μέσα και το ανοίξαμε για να έρθει το ελικόπτερο να ρίξει νερό. Αυτή, γι' αυτό θα καταιγόμαστε. Και ευτυχώς από την έκρηξη έσπασα τα ντάμια αυτά εδώ, ήρθαν τα παιδιά και με νερό το μας γλιτώσανε και δεν κάκε το σπίτι. Αυτό. Εσείς μείνατε εδώ απόψε. Ναι, πού να μείνουμε, αφού ήταν και εγώ σαν την γύρω-γύρω, τα μπιλάκια. Παιδάκι μου, δεν ξέρω αν είναι σωστό για το να αναπνέετε όλα αυτά. Ξέρετε κάτι. Τι να κάνεις, δεν ξέρω, εμείς κοιμηθήκαμε. Είναι τα δε... Και αν είχαμε προσπαθήσει. Εσείς είχατε καθαρίσει εδώ το μέρος σας. Μέχρι το δάσος πάνω, εμείς το καθαρίζουμε. Mm. Έτσι και είχαμε κάνει 100 αιτήσεις. Και τους λέγαμε. Δεν είχαμε νερό καταρχήν. Λόγω είμαστε σύγχυς, έτσι. Ναι, όχι, μια χαρά τα λέγαμε. Γιάννη, φωτιά και δεν είχαμε νερό. Και έχουμε κάνει αιτήσεις εδώ και 10 χρόνια. Και λέμε, παιδιά, θα καούμε. Το Καραμαντάνιο από κάτω, τα νοσοκομεία. Ένας πνεύμονας είναι. Mm. Λέτε προσωπικό, λέτε. Αλλά αν δεν έχουν νερό, πώς θα σβήσει φωτιά. Και είχαμε κάνει αίτηση να κάνε 3 κρουνούς, δηλαδή να έχουμε στη νερό. Στη σειρά να παίρνετε νερό. Να έχει νερό με, πώς το λένε, να τη σβήσουμε.